Ωχ, το είσαι πιτρά. Είναι το κόκκινο τραβάει. Τελικά θα έχω σπάσει φωτογραφία από τη φορή. Εντάξει μωρέ, έχω δει πως το κρατάνε τώρα και τέτοια. Ουσιαστικά τώρα ξεκινάει όμως. Οπότε. Δεν το είχα ανοίξει ποτέ πριν. Άρα ήξερα τι έκανα. Ωραία! Είμαστε έτοιμοι? Δεξί-αριστερό, παίρνουμε μια πίεση, καταγράφουμε την καρδιακή συχνότητα, τη λέμε στην δουλεία. Και αυτό θα γίνεται στην αρχή και λίγο στο τέλος και λίγο πριν να μπει στο επόμενο. Είναι αυτό που έχει πάγια. Είναι ένα ακόμα εκεί. Ή δεν κάνει αυτό. Νομίζω τα καλά ήταν εκεί νομίζω. Αυτό που είναι καλό χθες, σήμερα δεν είναι καλό. Όχι, τα βάζουμε χέρι πολύ. Αυτό είναι το θέμα. Έφερα εγώ υποχρεώτηκα μόνο και μόνο να πούμε για το πρόγραμμα. Ξέρω. Και μας προχώρησε ο άνθρωπος που έκανε ευχαριστήριος στην εφημερίδα κτλ. Στο Facebook μου. Τι κάνω. Κύριοι είμαστε. Στείλτε, εγώ δεν έχω. Δεν είστε προχωρημένος, κύριε. Δεν είμαι προχωρημένος. Λία, γράψε 110 ευρώ. 111. 111. Είναι κοντινό στο πόσο. Έτσι κάνεις την έτσι. Πώς κάνει. 111. Όπως πάει φωτογραφία, ναι. 140-100. Άρα κύριος Παναγιώτης 140%, καμιακή συχνότητα. 105. Ωραία. Άρα θα λέτε 140%, 105. Λοιπόν, πάγια, πόσο καμιακή συχνότητα. 110. Πρώτη είναι η πάγια. Ξεκινάμε. Δεν είναι τίποτα. Εντάξει, για διατάσεις θα δούμε. Τώρα θα αρχίσει να υποχωρεί. Έτοιμοι. Ωραία. Βάζουμε 7 και ξεκινάμε. 7. Είπαμε 7. Στο επόμενο κομμάτι θα πάμε 8 και μετά πάλι 7. Λοιπόν, χρονόμετρο 2 λεπτά. Έχουμε χρονόμετρο 2 λεπτών. Χρονόμετρο 2 λεπτών. Έχω. Εντάξει. Στο 1 ξεκινάω να πάρω. Στο 1,5. Στο μισό. Μας μετράει αντίστροφα. Ακόμα 1 λεπτό, ακόμα μισό λεπτό, ακόμα 15 δευτερόλεπτα και κάπως έτσι πέρα.
Ωραία, ελέγχουμε πάντοτε τις τιμές της καρδιακής συχνότητας. Το ένα μάτι μας είναι εκεί, εντάξει. Και για την πάγια. Ωραία, 133 η πάγια, 101 ο κύριος Παναγιώτης. Ο κύριος Παναγιώτης είναι υποφαρμακευτική αγωγή, εντάξει. Παίρνει β' μπλόκερ. Δεν θα πηγαίνει στην καρδιακή συχνότητα της πάγιας. Η πάγια πάνω πάει 30-40 σφίξεις παραπάνω, τουλάχιστον. Η πάγια είναι 20, ο κύριος Παναγιώτης είναι στα 60. Εντάξει. Άρα έχουμε και 40 σφίξεις από εκεί. Έβαλες Πόσο έχουμε ακόμα? Πόσο? Εντάξει, ένα-δύο σφίξεις μπορεί να υπάρχει απόκληση, δεν μας απασχολεί αυτό. Ωραία, άρα εδώ πέρα, όταν είσαι πάνω στον διάδρομο, μπορεί να παίξει με δύο χαρακτηριστικά. Ένα είναι η ταχύτητα. Τώρα δεν στο βλέπουμε στις συγκεκριμένες τιμές καρδιακής συχνότητας, αλλά μπορεί να θέλαμε να στοχεύσουμε παραδείγματος χάρη στην πάγια που έχει 142 τώρα στο 150. Δεν χρειαζόταν μόνο να αυξήσω λίγο την ταχύτητα και στο αισθάνομαι το κάνω 7,3. Θα μπορούσα να αυξήσω και λίγο την κρίση της. Λοιπόν, χρόνο ρε παιδιά, χρόνο. Έχουμε ακόμα 2 Πόσο? Βάλε. Ακόμα ένα λεπτό. Πώς είναι παιδιά, κάνω λάθος κάνω. Ναι, άκουσες. Πείτε τι βάλαμε το χρόνο. Πάρε. Καλύτερη δουλειά κάνω. Ο χρόνος θα ξεκινάει με το που θα παίρνει. Καλύτερη δουλειά κάνω. Και δύο θα παίρνουν μαζί, εντάξει. Τώρα κάνω σίγουρα παραπάνω. Όχι, Γιώργο αλλιώς. Καρδιακή συχνότητα είδες? Είναι την ώρα. Το ένα μάτι θα πρέπει να είναι συγχρόνως. Έτοιμος. 150. Ωραία. 150, 100 και 165. Πες πάγια. Ναι. Όχι. Στα πέντε. Όχι, στα 5. Ένα λεπτό τώρα. Τώρα 1 λεπτό θα κάνεις. Κανονικά 2 είναι. Εντάξει, τώρα κάνουμε 1 λεπτό. Τι να βάλεις? Έλα μάνα και κάτσε. Στην άκουσα. Κύριε Παναγιώτη. Ναι, αλλά κάποιος πρέπει να πάρει πίεση στη πάγια. Ποια ήταν η καρδιακή μέγιστη στο δίλεπτο πριν να βγει? Όχι, αυτό ήταν όταν είχε βγει. Κάποια στιγμή πόσο ήταν? Πριν να βγει. Εγώ ήσουν και το 139. Λοιπόν, αυτός που παίρνει την πίεση, για ακούστε με λίγο, αυτός που παίρνει την πίεση θα πρέπει την ώρα που παίρνει την πίεση, το ένα μάτι να είναι στην καρδιακή συχνότητα. Εντάξει, στη μία δηλαδή θα πρέπει αυτά τα δύο να τα ταυτίσει για να βρούμε το διπλό κοινόμετρο. Πέρασε το λεπτό. Παίρνουμε, εντάξει, αφήστε το τώρα, πάμε. Κανονικά παίρνουμε, πάμε στο τάβαλο. Καρδιακή συχνότητα εύκολα. Λοιπόν, καρδιακή συχνότητα 138 και 85. 138 η πάγια και 30 και 85. Έτσι είναι. Άρα, Πόσο να πάρεις? τώρα. Άρα αυτό ήταν λάθος. Ωραία. Άρα 124 το 80 τόσο. Άρα κοιτάμε το ρολόι, εντάξει. Το
ρολόι, ναι, γιατί είναι fix με το δέχτη εδώ πέρα. Όχι, όχι. Δεν παίρνεις καλά. Στο 20 ακριβώς το ματάω. Στο 18 ξεκινήσει. Ωραία, έτσι πάει, πολύ ωραία. Λοιπόν, Μαγγέλη, πώς πάμε? Μάλλον όχι στο έβλεπε. Και δεν συμφωνώ πολύ. Ωραία, κάποιες στιγμές έχει η κάθεση, κάποιες όμως κάνει την πάση. Χρόνος. Ναι. Ωραία, ακόμα μισό λεπτό. Λέω εγώ το χρόνο, παιδιά. Ακόμα 15 δευτερόλεπτα. 10, 9, 8, 7, 6, 5, πάει αργές, 3, 2, 1. Την ώρα που το παίρνει, την ώρα τώρα που θα σε φουσκώσει, λίγο έχει υποχωρήσει. Κωνσταντίνα, τι λέει κατεβείς? 159 κατεβείς πρώτα. Ωραία, ένας. 150%. 150-90 και 167 έχει. 167. 150-90 και 167. Ωραία, λοιπόν, πάμε 5 χιλιόμετρα. Προφανώς υπάρχουν διάδρομοι που μπορείς να προγραμματίσεις όλο το πλάνο σου, εντάξει, να μην χρειάζεται με χειροκίνητα να ανεβαίνεις και να κατεβαίνεις, να κατεβαίνει μόνος του. Όπως υπάρχουν και τα holder, θα το δούμε τώρα στο επόμενο μάθημα. Για ακούστε με λίγο. Υπάρχει το holder πιέσεως που το ρυθμίζεις και παίρνει κάθε 3 λεπτά πίεση, κάθε 10 λεπτά πίεση, κάθε μισή ώρα. Το φοράς και αυτό φουσκώνει στην κατάλληλη στιγμή. Άρα σου λέει βγες αυτή. Τώρα θα φουσκώσει να σου πάρω πίεση. Θα το δούμε στο επόμενο μάθημα, μόνοι μας πλέον. Εντάξει, πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα holder πιέσεως στο τετράωρο καταγραφής του. Κύριος Παναγιώτης, Ωραία, να σας εξηγήσω μετά. θα μας εξηγήσει μετά. Πώς και εγώ να σου πω αλήθεια, την πραγματική του αγωγή δεν την ξέρω. Αλλά είναι σταθεροποιημένη εδώ και αρκετό καιρό. Θα μου την πεις. Λοιπόν, Θα σας πω σημαντικά πράγματα. όχι, 2 λεπτά, πλέον 2, ναι. Τώρα μπήκαμε στη ροή. Τότε χάσαμε τον χρόνο, γι' αυτό είπαμε. Τώρα, σε 5 δεύτερα πάμε στα 22. Άρα, στα 24 θα μετρήσουμε. Θα μετράμε και στο διάλειμμα, ναι. Λίγο πριν να μπει, θα φέρουμε ακόμα μια φορά, εντάξει, άρα στην κορύφωση και λίγο πριν να μπει. Περίμενε λίγο, θα πάρω και μια πίεση, πριν να μπει. Ωραία, θα πάρουμε και την παραγωγή πίεση. Μαζί θέλω να μπαίνετε να βοηθήσουμε στον εδώ της τρύπας. Δρόμος, πρέπει να τα αφήσεις. Θα τα ανοίξεις ασκήσεις άμα είναι πάλι. Της Βαγιάς, 134, ωραία. Λοιπόν, μαζί είναι 3, 2,5, 2, 1, πάμε. Εγώ κρατάω. Πάμε, 2 λεπτά στα 8. Λοιπόν, ωραία. Ποιος μπορεί να μας πει ποιο ήταν το τυφλό γινόμενο του κ. Παναγιώτη στο πιο έντονο κομμάτι σε αυτό το πρώτο σετ που λειτουργήσαμε? Είχε φτάσει 27.000 στη δοκιμασία από πόσο. Τώρα αυτό είναι το πιο έντονο. Έχει τιμές στάσεως
Καρδιακή συχνότητα γύρω στα 165, μέγιστη. Μέγιστη και 160 στα στολική πίεση. Δεν μπορεί να μου κάνει το 140 και το 160 να μπορεί να προσέξουμε. 140 και 160. Για κάνεις 140 με 160. Ωραία. Άρα 22.400 ήταν το δικαιολογημένο, ενώ στη δοκιμασία που έκανε με τον καρδιολόγο ήταν 27.000. Άρα είμαστε σε τι ποσόστοση. Χαρά, κάνε λίγο 27.000 το 100%. Μέθοδος των τριών. 27.000. Ακόμα 10 δευτερόλεπτα. Πάμε. Στο πόσο... Το 22.400 πόσο. Λοιπόν, τι ίσον. Κάτσε πώς το κάνεις. Έτσι το πήγες που κάνεις. Ωραία. Για κοίτα το λίγο αυτό. Πρέπει να φύγει τώρα σιγά από αυτός. Αλλά έτσι δεν πρέπει Ένα μάτι καρδιακής συχνότητα. Μία, για τον κύριο Παναγιώτη. Το γράψατε, για τον κύριο Παναγιώτη πρώτα. 152 η Παραδείγη. Ωραία, για τη Βάγια. 145-90. Δεν ξέρω εσύ. 186. Στο κασέτα, πού είναι από κάτω. Που είδε τους παλμούς ήταν διαφορετικούς. Μα το χρειάζεται λίγα. Πιάνω πιο έτσι. Πόσο είδες? 155, άρα του κύριου Παναγιώτη κάνω το 155 την καρδιακή συχνότητα. Συγχρόνως, ναι, συγχρόνως. Λοιπόν, ωραία. Έχετε άλλο 1,5 λεπτό. Λοιπόν, αυτά τα δεδομένα τώρα σας φαίνονται πολύ απλά, αλλά είναι πάρα πολύ χρήσιμα, εντάξει. Σας φαίνονται πολύ απλά αυτά τα δεδομένα, αλλά είναι πάρα πολύ χρήσιμα. Και θα δείτε ότι θα γίνει μια επεξεργασία, θα δούμε. Θα δημιουργήσω εγώ ένα περιβάλλον, εντάξει, και θα σας δείξω κάποια πράγματα. Αφού έχεις αλλάξει. Ακόμα ένα λεπτό. Ένα λεπτό ακόμα. Ένα λεπτό ακόμα. Τακτοποιήστε τα πιεσόμετρά σας, τα καλώδια τους, την περιχειρίδα που μπορεί να είναι έτσι προς τα έξω. Αν δεν είναι καλή, αλλάζουμε. Τραβά κανκάρα. Μισό λεπτό ακόμα. Αλλά για να μου πω σάρτς. Ξέρεις τι εμένα. Ένα μάτι στην καρδιακή συχνότητα και το άλλο ό,τι ακούσω στο αυτί. Ναι, μπαίνουνε. Μπαίνουνε και εσείς λέτε σιγά σιγά προς την ομιλία. Οχτάρι. 130. Πάμε, Βάγια. Ξεκούρασε τώρα, να γραφείς την ένταση.
βλέπω, μην στεναχωριέστε. Εγώ δεν πήγα. Καρδιακή συγκρότητα 14. Δεν πήρες. Πήρες, ξεκούρασε. Δεν πειράζει. Θα προσαρμόσω. Μπορεί να σταματήσει το βράδυ. Μόνο το ολοκλήρωσες γι' αυτό. Δεν πειράζει. Καρδιακή συγκρότητα είδαμε. Τουλάχιστον. 134 με τη γεύμα. Το να μας λείπουν μία-δύο τιμές μπορούμε να τις καλύψουμε άμα δούμε όλο το σχεδιάγραμμα. Φαίνεται ξεκάθαρα. Θα το δούμε κάποια στιγμή. Εγώ θα τα βάλω στο στρατό και θα τα προσαρμόσω. Πάει εντάξει. Ωραία. Τι καρδιακή συγκρότητα έχεις στα δίκτυα, να πληρώσεις τα πληρωθείς. Ωραία. Λοιπόν, ερώτηση προς αυτούς που δεν συμμετέχουν. Ο κύριος Παναγιώτης αυτή τη στιγμή πηγαίνει με 150 σφίξεις. Η μέγιστη καρδιακή του συχνότητα είναι 157. Πόσο θα έκαμε? Πόσο είναι? Πόσο? Θέλω συγκεκριμένα. Τα 150 πόσο είναι? Πόσο ποσοστό είναι? Το ποσοστό έχει στην μείον ελάχιστης είναι ελάχιστα. Για κάνω. Ακόμα μισό λεπτό. Κύριε, τι θέλετε να βρούμε? Το ποσοστό πόσο είναι? Βγαίνει με 150 σφίξου ο κ. Παναγιώτης. Το ποσοστό της μέγιστης του κάνει αυτή τη στιγμή άσκηση. Όταν θα αποσχώσει την περιφερειά, να έχουμε τον ασκούμενο να πιάσει δεξιά αριστερά και να πει. Πόσο 95,5. 95,5. Πόσο ήταν, 150-80 ο κ. Παναγιώτης, καρδιακή συχνότητα. Θα ξυπνήσω αύριο απλά. Πλάι. Ωραία. Λοιπόν, φαίνουμε. Τελευταίο δίλεπτο, για την κόκκινη Παναγιώτη. Τελευταίο. Να τραβάσεις για λίγο. Έχει ξεκινήσει ήδη, εντάξει. Αφήνω. Χαλαρό. Δεν κατάλαβες. Φόβο κι άλλο. Εντάξει. Δεν κάνουμε κιόλας. Δεν μου πιάσει, απλά δεν ακούω. Δεν και από εδώ. Έχει βγάλει ανάλυση. Χάι. 157 ήταν Καρδιακή συχνότητα. καρδιακή συχνότητα. Γυρνάτε και βγάλε selfie. Εντάξει, δεν πειράζει. Αυτό το παίρνει μετά που μου είσαι στο κέντρο. Πάντοτε θέλω να δούμε τι καρδιακή συχνότητα για την επίσης ξαναβαίνει. Λοιπόν, τώρα μας θέλουμε σήμερα έτσι. Εννοείται. Θα μπορούσαμε επιπρόσθετα να τη χρησιμοποιήσουμε, εντάξει, όχι ότι είναι απαραίτητο. Είναι μια ακόμα ασφαλιστική δικλείδα. Έτσι θα το πω. Αλλά τώρα θα την βάλουμε, αλλά λίγο είναι καθυστερημένα. Εντάξει, θα έπρεπε να ξεκινήσουμε από χαμηλά και να μας λένε πλέον Γιώργο, κράτησε τη μισή εδώ πέρα και κάπου ρώτα και τον ένα και τον άλλο. Πώς αισθάνονται. Ας τη δούνε. Ωραία, ακόμα 15 δευτερόλεπτα. Παναγιώτη, αυτή την έχεις χρησιμοποιήσει με τη κλίμακα. Ελάχιστα. Επειδή δεν τα βλέπω καλά. Α. Εάν δεν τα φτύσω, λέω είναι εύκολο. Ό,τι άσκηση και λάβει. Κοίτα, εδώ είναι το κάπου στο ραστιλί. Κάπου εδώ πώς είναι το εύκολο. Εντάξει, δεν το έχω. Τώρα όμως νομίζω ότι είσαι κάπου εδώ. Λίγο, εντάξει. Είσαι στο 12-13.
140-85 και 245 καρδιακή συχνότητα. Ωραία. Λοιπόν, πάμε, το σύγχρονο, ναι. Από εκεί έχει ολοκληρώσει η αίσθηση. Τελευταίο κομμάτι. Λοιπόν, όσο τρέχουν για ακόμα 1,5 λεπτό, για ακούστε με λίγο. Τώρα σήμερα λίγο ξεκινήσαμε λίγο πιο επιθετικά. Εντάξει, ξεχάσαμε ό,τι λέγαμε για την πρώην φάση αποκατάστασης και πήγαμε σε έναν άνθρωπο, σε έναν κύριο ασθενή μέσα εισαγωγικά που είναι ένας πολύ υγιής άνθρωπος και του κάνουμε μια έντονη διαλυματική άσκηση και σκεφτόμενοι κιόλας και τα 60 χρόνια και τα 3 bypass που έχει κάνει πριν από 12 χρόνια. Λοιπόν, αυτό φυσικά δεν μπορεί να γίνει σε όλους τους ασθενείς, αυτό μπορείτε να το αντιληφθείτε. Εντάξει, άρα σήμερα είδαμε μια λίγο πιο επιθετική μέθοδο προσέγγισης της άσκησης. Τις επόμενες φορές θα πάμε σε πιο χαλαρές καταστάσεις με κάποιους άλλους κυρίους. Συναδέλφους συνοδοιπόρους του κύριου Παναγιώτη. Όντως εγώ είμαι στην διάθεση. Και σήμερα θα χρειαστείς για αντιστάσεις. Για αντιστάσεις. Εντάξει, να φορτώσουμε λίγο να τραβήξει για να πάρουμε πιέσεις. Χρόνος έχουμε ακόμα μισό λεπτό ακριβώς. Άρα πέστε βάζετε την σελίδα. Αναστασία, να πάρει τα ακουστικά ήδη στο αφού σου. Θα σκύβεις έτσι, γιατί τώρα κοιτάξτε. Πέντε δευτερόλεπτα, εσείς ξεκινήσετε τους κόστος. 155 καρδιακή συχνότητα ο κύριος Παναγιώτης. 145. Ωραία, 158 κάτω την καρδιακή συχνότητα. 152 θα μας είναι. 72. Ωραία. Άρα ολοκληρώσαμε και το δεύτερο κομμάτι στην κορύφωση, έτσι όπως το θέλαμε, με 7 με 8 χιλιόμετρα και πάμε πάλι με 7. Εντάξει. Ότι αυτές οι καταγραφές που έγιναν τώρα είναι λόγω του ότι υπάρχει και μια σχετική ένταση λόγω των πολλών προσώπων. Όταν είμαστε μεταξύ μας εδώ που κάνουμε τις 4-5 άτομα, πολύ χαρά. Ωραία. Αυτή η καλή είναι διευκρίνηση, αλλά και εκεί κάνει και μονόλεπτα. Τώρα είχαμε 2 λεπτά. Όχι, 2 λεπτά στο 8 με βάζει φιλιό. Και τι καρδιακές συχνότητες κάνεις. Πολύ χαμηλές. Και σκοπός μου από πέρσι που είναι 100 κιλά στην πάρα, φέτος στόχος μου είναι να πιάσω στα 150. Ήδη έχω φτάσει στα 120. Και μου λέει στο τέλος του προγράμματος θα το κάνει. Εγώ δεν πιστεύω. Και λέω, αμάρε Παναγιώτη, να το καταφέρεις. Φυσικά θα ανεβάσω και αυτό. Μόνο και μόνο για τον οικονόμο. Για να βλέπει αυτό που έκανε ο παππούς του. Ίσως του τηρήσει και αυτός, ας πούμε, 2 χρονών. Δεν σημαίνει σαν Πάμε, εσύ, γιατί δεν έχω χρόνο. είναι εντάξει, μπούμπα, ωραίος. Πάμε, γιατί δεν έχουμε χρόνο. Δεν έχω εγώ χρόνο. Σιγά σιγά. Δεν σκύβουμε πολύ. Δεν χρειάζεται. Θυμάμαι ο Μανάκης μας έλεγε πίσω κόλλο, δεν ξέρω. Μας το έλεγε συνέχεια. Γιατί επιβαρύνεται η μέση. Δεν ξέρω. Και επειδή το πίστευα το Μανάκη, τον είχαμε και ως personal trainer 3 χρόνια επειδή είχε σταματήσει το πρόγραμμα. Και μετά με πίεση δικιά μου το Παγκίδι ξανά άρχισε. Αλλιώς δεν θα έρχονταν. Από άλλη λήψη, το κάτω θα με το ελικοπτεράκι. Θα ζουμάρω. Όχι το κορμί, όχι πίσω κόλλο. Ποιο να είναι η πλατήσια, πρέπει να είναι μόνος μέσα.
Ωραία. Άρα τώρα ξέρουμε πλέον τι κάνουμε. Κάνουμε στα 7 χιλιόμετρα, δίλεπτα. Εντάξει, 3 φορές θα ανεβούμε και θα κατεβούμε. Ναι. Τώρα ξεκινάει στα πόδια, κάνω τώρα. Το φτάνει. 5 λεπτά. Πάνω στους διαδρόμους σας, πάρτε εγώ και η Αναστασία πάλι πιέσεις, καταγράψτε καρδιακές συχνότητες για να μπούμε. Round 3. Καλύτερα λίγο αργότερα από εγώ την ώρα που θα παίρνεις την πίεση. Εκείνη τη στιγμή να συγχρόνως παράλληλα. Και συχνότητα πάλι στο 126. 130-70 και 126 που είπε ο Γιώργος για την Βάγια. Βάλτε τα κίνητα, αλλά περιμένετε λίγο να μπουν μαζί. 115-80. Το 7 είναι το 7. Περίμενε λίγο Βάγια. Έγινες κύριε Παναγιώτη. Δεξιά αριστερό πόδι. Δεξιά αριστερό πόδι. Πάμε Βάγια πες. Είμαστε στο τελευταίο γύρο. Ωραία, είμαστε στο τελευταίο γύρο στα 7. Εντάξει, δίλεπτα 7 χρόνο κρατάω εγώ. Μη, μ' αγάπας. Έχουμε ακόμα. Όσο έχουμε ακόμα, έχουμε. Ένα λεπτό. Ναι. Από εδώ. Γιώργο, παίρνα λίγο από τους κυρίους και την κυρία. Τώρα έτσι πέρα τους μέχρι έτσι να σου πούνε μια ένδειξη. Μισό λεπτό. Είδατε, πλέον τα πιεσόμετρα πλέον δουλεύουν πολύ καλύτερα, εξοικειώθηκα. Όλα είναι θέμα εξοικείωσης, για αυτό ζητάω. Τι έγινε, έφυγε? Είναι θέμα εξοικείωσης, εντάξει, βλέπετε πόσο πλέον πιο εύκολα χειρίζονται μια κυρία. Ναι, μόλις είναι ευκαιρίες. Να κάνεις πάξεις. Το κόσμο έχει μια έτσι να πεις. 155-80. 164 κάπου σήμα.
Πήγατε τελικά κορίτσια. Εκεί συνόταν. 151. Ωραία. Αυτό είναι ρε. Μα θα κάνεις Παναγιά μου. Έχετε ακόμα ένα λεπτό και 10 δευτερόλεπτα. Δεν θα σας δίνω παραπάνω, ανεξάρτητα αν καθυστερήσετε. Ναι. Αυτό είναι. Ναι. Πάει το ποσοστό που θέλουμε. Να το ρωτήσω πάλι σε μίξα. Ρε αυτό είναι ρε. Αυτό, στοιχικά. Αυτό είναι. Μισό λεπτό ακόμα, κορίτσια. Δάσκαλε. Καμπόρια. Μισό λεπτό ακόμα. Σοβαρά μου λες, αυτό είναι. Ο τύπος του καρπόνι είναι αυτό. Είναι το ποσοστό που θέλουμε. Συν. Συν, ωραία, αυτό που με κάνει την πάγια σχέση με τελά. Μας κάνεις. Σε γλίτσα. Σε γλίτσα. Αυτό είπα. Γιατί άμα με σας νούμερα θα καταλάβεις τι το γράψεις. Ανάλογα αυτό που μπορείς να κάνεις. Νοημοσύνη να IQ μικρότερο από το κρασία κομμάτου. Όπου τους έβγαινε τώρα η τέτοια του ύπνου. Μικρότερο από το κρασία κομμάτου. Το χιούμορ σπάει κόκαλο. Μπράβο, ωραία. Είναι Max πλην ηρεμίας πλην ηρεμίας. Συν ηρεμία. Περίμενε. Max συν ηρεμίας πλην ηρεμίας. Max πλην ηρεμίας. Ναι, στην παρένθεση. Συν ηρεμίας. Άρχισε να μιλάει πιο έξυπνο το ιστορία. Συνεχίζουμε τα πήραμε. 138. Πάμε. Παίρνω. Δεν πειράζει. Τα περισσότερα κάποια είναι ταλαιπωρημένα, εντάξει. Αυτό μπορεί να είναι και πριν με 10 χρόνια. Τα λάστιχα του καταλαβαίνω πρέπει να είναι στο πολιτικό. Δεν είναι, εντάξει, μιλάμε δεν είναι καλό. Ο κύριος Παναγιώτης, πώς αισθάνεται? Εδώ, αριθμό θα μου πεις, όχι εύκολο αριθμό. Εύκολο γιατί είναι σωστά. Αριθμό δεν θα μου πεις. Αποκλείεται. 20. Πόσο? 20. Το 20 τι ήτανε? 20 είναι... Πάρα πολύ κουραστική. Γιώργο, να βγάλουμε και το πίνακα. Και σένα μαζί. Περίμενε. Χαιρέτα μας. Οκ. Καμία εγγύηση μόνο στον κύριο Παναγιώτη αυτή τη στιγμή, κορίτσια. Ωραία. Κύριε Παναγιώτη, λίγο ακόμα υπομονή. Πάμε μισό λεπτό, βάζουμε περισσότερο. Ή αν μου σηκώσει. Ξεκινάμε τη διαδικασία.
Πολύ ωραία. Κύριος Παναγιώτης, έχουμε. Ωραία. $152 καρδιές. Λοιπόν, εσείς πηγαίνουμε προς το τέλος. Εντάξει, έχουμε ακόμα μία κορύφωση, η οποία θα μπορούσε και να μην γίνει στα έργα. Εντάξει, ας τους αφήσουμε 5-10, 2-3 λεπτά να περπατήσουν, το πολύ 5 maximum, και να κάνουμε διατάσεις και να αρχίσουμε να παίρνουμε πιέσεις και γλυκός και γλυκερίδι. Λοιπόν, Κουράστηκα. Θα τραβήξεις. Κουράστηκα το χέρι μου. Λοιπόν, άρα δεν θα χρειαστεί να κάνουμε το τελευταίο κομμάτι γιατί δεν έχω χρόνο εγώ, εντάξει. Θα σας αφήσουμε λίγο να περπατήσετε, να αποσυγχωρηθείτε. Θα κάνουμε στο 5. Ωραία, θα κάνουμε διατάσεις μετά. Θα πάρουμε πάλι τα βιοχημικά μας, γλυκόζη και τριγλυκερίδια, πιέσεις να τελειώσουμε. Και μετά θα κάνουμε μέσω διαδικτύου, μέσω email τα σχόλιά μας στο βιβλίο. Εντάξει. Θα κάνουμε τηλεδιέσκεψη. Τι ώρα. Να μπορούμε να αυτό που σας είπα, θα εκτυπώσετε αυτό που θα έχετε αποστείλει και θα το διορθώσετε με βάση αυτό. Εντάξει, ό,τι μπορείτε να βελτιώσετε. Όχι, από τις καρδιακές συχνότητες βασικά θα καταλάβουμε. Τι λέει. 100%.
Θέλω.